Έντονες είναι οι αντιδράσεις ανθρωπιστικών οργανώσεων αλλά και ανθρώπων που συμμετείχαν σε διασώσεις μεταναστών μετά την ανακοίνωση των μέτρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το μεταναστευτικό. Η Ευρώπη έκανε ένα μικρό βήμα προς τα πίσω από την Άβυσσο, αυξάνοντας τα κονδύλια για την έρευνα και τη διάσωση και τριπλασιάζοντας τη χρηματοδότηση για την επιχείρηση τρίτων. Αλλά ακόμα δεν έχει διευκρινιστεί το εύρος των περιοχών που θα γίνονται αυτές οι επιχειρήσεις ή το αν θα δοθεί προτεραιότητα στις επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης ή στον έλεγχο των συνόρων. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ανακοίνωσε ότι θα επιδιώξει επίσης τη συνεργασία με τρίτες χώρες όπως η Λιβύη, από όπου ξεκινά το ταξίδι προς τα ευρωπαϊκά παράλια, ιδίως της Ιταλίας. Η άποψή μου είναι ότι αν η Ευρωπαϊκή Ένωση περιοριστεί στα 30 μίλια για τις επιχειρήσεις, θα έχει πολύ μικρό αντίκτυπο στην περιοχή όπου γίνονται οι περισσότερες διασώσεις. Αξιωματούχοι του ΟΗΕ μιλούν για μινιμαλιστική προσέγγιση στο θέμα από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα περίμενα να συνεχίζονται οι διασώσεις. Μπορεί να μας ζητηθεί, μπορεί και όχι. Αισθάνομαι ότι κάτι πρέπει να γίνει και όχι να βασίζονται μόνο σε εμπορικά πλοία. Η παρούσα ευρωπαϊκή δράση περιστρέφεται γύρω από τις επιχειρήσεις της Frontex Τρίτων και Ποσειδών. Οι επιχειρήσεις αυτές δίνουν περισσότερο βάρος στη φύλαξη των θαλασσίων συνόρων, ενώ η παλιότερη επιχείρηση Mare Nostrum είχε μεγαλύτερο εύρος δράσης.